Τι έπαθες. Τέρμα. Πες γεια στον κόσμο. Ωραίο δεν είναι. Θα δείξουμε τα κάλλη μας. 10 διαφορετικά instrumentals για να βγει όλο αυτό έτσι. Τα μάτια μου έβγαλα πάλι. Αλλά έκανες. Τώρα αυτό. Μέχρι τέλειο στο σεζόν δεν φτιάχνω άλλο. Έβγαλα τα μάτια μου. Κάνοντας αυτό. Και από το άλλο, αλλά δεν χρειάζεται να τα λέμε εδώ πέρα live. Όχι, γιατί εμείς δεν είναι. Εντάξει τώρα, έτσι. Καλησπέρα σας. Α, συγγνώμη, μας ακούω εγώ. Ακουγόμαστε παράλληλα από τη live μετάδοση που κάνουμε. Ναι. Γιατί κάνουμε live μετάδοση, γιατί μας το ζητάτε, παρακαλώ. Θέλετε να βλέπετε τι γίνεται. Καλέ, στέλνανε γράμματα εδώ πέρα, πακέτο με τη Βίκυ Χατζηβασιλείου, όλα. Στείλαν γράμματα, mail στο ένα. Αλλά τι ωραία που ήταν παλιά με τα γράμματα όμως. Ήταν. Δηλαδή θυμάμαι η μαμά μου έστειλε στην μπαμπά μου που είχε πάει φαντάρος και τέτοια. Εγώ χορευώ το χαλί μας, παιδιά, σήμερα αυτό. Ολοκένουργιο. Βάσια πάνω προς το μικρόφωνο. Και Άκης Τσακίρης, στη ρύθμιση του ήχου η Βάσο Κελεργύρου. Θα είμαστε μαζί μέχρι τις 6 και σήμερα, Δευτέρα συνεφιασμένη Δευτέρα. Ναι. Και για κάποιο λόγο ήρθε ο χειμώνας. Είναι καλοκαιρινό τραγούδι, αλλά περιμένουμε ακόμα. Όχι. Βάσκε μας κάνει τη χαρά ο καιρός. Για κάποιο λόγο ήρθε ο χειμώνας. Για κάποιο λόγο γίναν όλα. Φιλιά στον Νίκο Οικονομόπουλο. Φιλιά μόνο στον Νίκο. Και στην Ευαγγελία Ρεβανίδα δώσω εγώ. Τους. Ντροπή. Και τι. Ντροπή και έσχοστε. Να πούμε, ναι. Να πούμε τα φιλιά μου στη Ρένα που ξέρω ότι μας ακούει περνώντας από εδώ απ' έξω. Και γιατί δεν έρχεται εδώ πέρα να κάτσει μαζί μας. Γιατί δεν γίνεται. Όχι να γίνει. Δεν γίνεται. Ρένα, άμα δεν έρθεις εγώ δεν σου ξαναμιλάω. Όχι, και θα σου λέω συνέχεια όχι. Λοιπόν, εδώ θα είμαστε μέχρι τις 6 και θα σχολιάσουμε πάρα πολλά πράγματα. Δεν θα έρθει, παιδί. Όχι, είναι έρθει η Ρένα. Δεν θα έρθει. Δίπως δεν είναι μόνη της. Δεν είναι μόνη της. Εντάξει, το θέμα δεν είναι μόνη της, τα δέχομαι. Μα ξέρεις ποιον έχει μαζί, αυτό το είπαμε. Και δεν θα έρθει. Δεν θα έρθει γιατί έχουν δουλειά. Πώς τολμά. Εντάξει, δηλαδή τώρα, δηλαδή. Να πούμε ότι ξεκινάει μια πολύ δυνατή εβδομάδα. Έχουμε πάρα πολλές εκπλήξεις. Καλά στα αγγλικά, εγώ για τους αγγλομαθείς. Έχουμε πάρα πολλές εκπλήξεις για αυτή την εβδομάδα. Surprise. Να μην τις πούμε όλες αναλυτικά τώρα, θα τις λέμε κατά καιρούς. Κατά καιρούς. Ναι. Αλλά μπορεί σήμερα να είναι Δευτέρα και να μην έχουμε παρέα. Αλλά μέσα στην εβδομάδα θα έχουμε παρέα, να το πούμε και αυτό. Κατά καιρούς λοιπόν θα τα λέμε και μέσα από τα social media. Η σελίδα μας στο Facebook είναι ραντεβού στις 4 Παύλα Star FM 97,1. Ο Yes. Και το Twitter και στο Instagram, ραντεβού στα RFM. Ή μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το hashtag ραντεβού στα RFM σε όλα τα social media, στις φωτογραφίες σας, στις ιστορίες σας, στα βίντεο σας. Γιατί βγάζεις τη γλώσσα, παιδί μου, στον κόσμο που μας βλέπει. Γιατί ξέρω ότι το βλέπει η Γιασεμή, η αγαπημένη μου τη Μυτιλίνη, που την αγαπώ πολύ και τη δίνω τα φιλιά μου. Στείλε μας Γιασεμή τι καιρό έχει στη Μυτιλίνη. Στείλε μας Γιασεμή τι καιρό έχει στη Μυτιλίνη. Έχει πάλι υποφόρια. Πάλι υποφόρια. Δεν μπορώ. Γιατί. Παιδιά, μια φορά ταξίδεψα στοιχείο για τυχείο. Με 7 ριμποφόρ. Μόνο σου. Ήμουνα μαζί με ένα φίλο μου ακόμα. Δυο, πήγαινα και εγώ δυο-δυο. Πήγα και εγώ με ένα φίλο μου στοιχείο. Το θέμα είναι το εξής. Ότι δεν μας αφήσανε να ταξιδέψουμε με το 5 ριμποφόρ τότε και μας αφήσανε να ταξιδέψουμε με το 7 ριμποφόρ. Και στο Καβοντορό νόμιζα ότι θα με φάνε τα σκυλόψαρα. Εκεί πραγματικά. Να σου πω κάτι, άμα ξεκινήσουν οι αγέννητες δεν σταματάνε. Και μετά μόλι πάτησε το πόδι μου, δεν ξέρει να χιονίζει. Αν δηλαδή μπορεί να γίνει αυτό, άμα έχει πολύ αέρα, ξαναγυρνάνε πίσω και περιμένει μέχρι να. Και όχι, στον Όμηρο δεν είχα πρόβλημα, προσγειωνόμουν κανονικά στον Όμηρο. Ποιο είναι ο Όμηρο? Ο αερολιμένα Χίου. Όμηρο λέγεται. Εντάξει, δεν είναι. Χρυσέ μου, εγώ με τη Λίνη είχα σχέση. Εντάξει, δεν πειράζει, ρε παιδί μου, ο καθένα. Με το νησί του. Με το νησί του. Με το νησί του. Λοιπόν, θα είμαστε μαζί μέχρι τι 6 όπω είπαμε. Έχουμε πολλά πράγματα να πούμε σήμερα. Να κάνω πρόμο, θα κάνω πρόμο. Τον αγαπώ. Τον αγαπώ. Βλέπουμε εδώ τον αγαπημένο, τον Σπύρο του Χαρακτάρτου, τα φιλιά μας. Αλλά πριν 10-15 χρόνια. Δεν είναι αυτός δηλαδή. Αυτό τώρα ήταν στον Αντένα. Και καμπουράκι με μαλλιά και αδύνατος. Αυτό ήταν στον Αντένα χρόνια πριν όταν κάνανε καλοκαιρινό πρωινό ενημερωτικό. Ευτυχώς λέει κάποιοι εκτιμούν, τι έγραφε. Ευτυχώς λέει κάποιοι εκτιμούν, σέβονται και δείχνουν δημόσια στον αέρα την αγάπη τους. Κάποιος κάτι έκανε τέλος πάντων. Λοιπόν, ναι. Σας έχουμε σήμερα να σας πούμε 9 πράγματα που δουλεύουν καλύτερα όταν τα κάνεις βράδυ. Σταματήστε να κάνετε κάποια πράγματα πρωί και κάνετε τα βράδυ, ας πούμε.
Έτσι. Σου έχω όλα για την αποχώρηση της Όλγας Βαρμάκη, της οικειοθελούς αποχώρησης από το Survivor, από τον Άι Δομήνικο. Σου έχω και Eurovision, διότι η Ελένη Φουρέιρα αποκαλύπτει πώς θα είναι στη σκηνή. Έτσι, η Κύπρος. Όπως την έχουμε συνηθίσει, φαντάζομαι. Θα κάνει περισσότερα, είπε. Χωρό, θα τα ακούσει. Τα είπε όλα στην κάμερα του Ε. Έχω επανασύνδεση για πασίγνωστο ζευγάρι της ελληνικής της show, της Biz, παιδιά. Δηλαδή, εγώ έπαθα κεφαλικό. Yes, όπως λέμε, το Los Angeles. Όπως λέμε, ο Μπράντο Πιτ. Έχω μία νέα έρευνα που αποκαλύπτει ότι αν ο άντρας έχει μπράτσα, λέει, δεν είναι για σχέση. Καταρρύπτονται πράγματα, παιδιά. Να σου πω κάτι. Αυτό νομίζω δεν ισχύει. Είτε έχει μπράτσα είτε δεν έχει, άμα ο άλλος δεν είναι έτοιμος να κάνει σχέση και άμα είναι φλόρος, τα λέω δημόσια. Καλά, εντάξει, θα μου πεις ο φλόρος, ωραίο πουλάκι είναι. Τι ωραίο πουλάκι. Υπάρχει πουλί που λέγεται φλόρος. Δεν το ξέρεις. Όχι, τώρα το ανακάλυψα. Πώς φαίνεται ο άνθρωπος που δεν έχει τι να κάνει τα βράδια και βλέπει να ζωή Geographic, έτσι, τέλεια. Παλιότερα έβλεπα και Sky ντοκιμαντέρ, αλλά όταν έφυγα από το Sky του κάνω εμπάρκο. Τέλειο. Να πω τα φιλιά μου και στον Χρήστο και στον Παναγιώτη που μας ακούει. Γεια σου, Χρήστο και Παναγιώτη. Ο Χρήστος από εδώ τη Λαμία. Πάμε στο πρώτο μας μουσικό διάλειμμα. Στείλτε μας τα μηνύματά σας εσείς. Στείλτε. Στείλτε μας στο Facebook. Στείλτε. Ας περιμένουμε και ένα τηλέφωνο από Παρασκευή. Μας είπαν ότι μας είχαν υποσχεθεί ότι θα μας πάρει εδώ. Ναι, αλλά δεν έχει μπει στο live μας αυτή τη στιγμή. 46725-2240-46725. Πάρτε μας ένα τηλέφωνο για να μας πείτε οτιδήποτε. Τα προβλήματά σας, ναι, θα κάνουμε και εμείς διλήμματα. Ότι με τον καιρό, ας πούμε. Όπως έγραψα χθες στο Twitter, επειδή έβλεπα Hell's Kitchen, για πρώτη φορά είδα ένα ολόκληρο επεισόδιο του Hell's Kitchen. Όσοι ήσασταν στο Facebook το καταλάβατε, όσοι ήσασταν στο Twitter το καταλάβατε πολύ περισσότερο, γιατί δεν σταμάταγα. Γράφω, θα βγει αύριο η εγκόμενα του... Το έκανα. Ναι. Το έκανα, ναι. Θα βγει, λέω, αύριο η εγκόμενα του Νίνο να πει κάτι για το... Μιλάω όμως, ας το μωρό. Ναι, μιλάω. Το μωρό σου. Μιλά. Μετά από χρόνια. Όχι τόσο πολύ. Αυτό είναι μαυρούλικο. Ή καλά, τόσους μαύροι υπάρχουν στην Ελλάδα. Ναι, κι εγώ. Έμα. Λοιπόν, και λέω, όσοι είδατε χθες και Hell's Kitchen θα το καταλάβετε. Θα βγει αύριο εγκόμενα του Νίνο να πει για κάτι που της έκανε, να έχουμε κι εμείς θέματα για το ραντεβού στα RFM ή απλώς τα ζητάμε να μας κάνουν διλήμματα. Και αρχίζετε από κάτω και γράφετε, θα σας βρούμε εμείς διλήμματα, θα σας βρούμε εμείς διλήμματα. Όπως είναι προσωπικές ιστορίες να τα πούμε και την Παρασκευή στα βραβεία. Αυτά είναι. Έχουν δουλέψει οι Twitter-άδες. Σου πω και εγώ τον αγαπημένο, λατρεμένο Τζότζι, ο οποίος, ναι. Ο οποίος πήγε στην εκκλησία και μόλις πήγε ο παπάς, επειδή ήταν ο Τζόρτζ του Masterchef, σταμάτησε τη λειτουργία, μας είπε. Ναι, έτσι μας είπε. Αν έδωσε ακούει... συνέντευξη. Συγγνώμη λίγο. Μισό λεπτάκι. Ναι. Έδωσε συνέντευξη ο άνθρωπος αυτός, ο συγχαμένο, για μένα. Ναι. Εντάξει, το παίρνω πάνω. Όχι, μην αγχώνεσαι, είναι και κακό πνεύμα. Μπήκε χθες την Ιωάννα το Hell's Kitchen, ίδια τα έλεγα. Πάμε παρακάτω. Και γράφω, Τζόρτζ, βγες έξω την Ιωάννα. Αφηγείται ναι. ότι πήγε στην εκκλησία τώρα τις ημέρες του Πάσχα και ο παπάς σταμάτησε την λειτουργία γιατί ήταν ο Τζόρτζης το μάστερσε. Και εγώ έχω να πω μετά, κάτι στον παπά της ενορίας μου. Τη μεγάλη την Πέμπτη που ήρθα στη Σταύρωση. Γιατί δεν κάνατε ένα pause έτσι για ένα λεπτό. Επειδή ήσουν εσύ, ας πούμε. Ναι, και εγώ δημόσιο πρόσωπο δεν θεωρούμε. Δεν εκτίθεμαι. Δεν το κατάλαβα. Τι παραπάνω έχει ο Τζόρτζ από εμάς, επειδή μαγειρεύει κάτι μπρουσκέτες παραπάνω. Ο Τζόρτζ, να σου πω κάτι, πήρε παραπάνω έκθεση από εμάς. Δεν είναι. Γιατί πόσο είχε την έκθεση. Καλό. Καλό, είσαι πολύ καλό. Ευχαριστώ. Επίσης, έχουμε να πούμε για τον Λικουρέζο, τον οποίο τον είδαμε μόνο του στο Άρτο. Καλά, δώσαν και κοινή συνέντευξη όμως. Η άλλη την είχε κάνει με ελαφρά βηματάκια καλογρίδι. Ήταν πολύ κυρία γι' αυτό. Ντυμένη. Θα γνωρίσουμε ολόκληρη την οικογένεια τη διάσημη αυτή κούκλα. Να μην πω τώρα από τη μάρκα. Ποιες διάσημες κούκλες. Τις διάσημες κούκλες που παίζαμε μικρή. Τις μπα. Ναι. Ναι. Θα γνωρίσουμε όλη την οικογένειά της. Τι εννοείς. Ποια είναι η οικογένεια της μπα. Ναι. Θα την γνωρίσουμε όλη την οικογένειά της. Δηλαδή, συγγνώμη, μισό λεπτό. Θα είναι η μάνα, ο πατέρας, η θεία, τα ξαδέρφια, τα σόγια ολόκληρα, συμπεθέρες και από εδώ και από εκεί και μία γειτόνισσα που απλώς τη μεγάλωσε. Ναι, κάτι τέτοιο, παιδί μου. Θα τα πούμε αναλυτικά σε λίγο για να μην δώσουμε τώρα. Ναι, τι έχει να γίνει πάλι, να έχουμε μια τι κάνεις εκεί, παιδί μου, παίζω με τη θεία. Λοιπόν, θα δούμε αυτόν τον κυριούλιο, ο οποίος μετά τον πρώτο ραντεβού, ναι. Επειδή η άλλη τον έγραψε λίγο, δεν του δώσε σημασία, ναι. Την εκδικήθηκε. Πώς. Δεν ξέρω, θα δούμε. Θα το πούμε μετά. Έχουμε και η εκδικήση. Θα το πούμε μετά. Έχουμε να πούμε για τη Φαρμάκη, όπως είπες. Παιδιά, η Φαρμάκη. Αναμνηστικό το show. Παιδιά, άφησε το στορτσάκι και τα σουτιέντε στην δαλάκα. Δεν ξέρω πώς έφυγε. Είναι σαν να λένε, άμα πεθάνω, πάρτε τα βρακιά μου, που λέω εγώ γιατί δεν έχω κάτι άλλο.
Δηλαδή, αυτό. Πραγματικά αυτή άφησε τα σουτιέν τη και τα ζωδάκια. Δηλαδή, ήρθε χωρίς σουτιέν στην Ελλάδα. Έτσι. Ή κράτησε ένα έτσι, έτσι για να βάλει μέσα στο τέτοιο, μέσα στο αεροπλάνο, μην πέσει και ένα αέρος και κάνει boing boing. Δεν ξέρω τώρα ακριβώς τι. Γιατί και η Όλγα η Φαρμάκη είναι λίγο μπαμπάτσικα, ρε παιδί μου, το έχει λίγο το αυτό της. Εντάξει, τώρα γυμνάτσαν όλοι τους οι άλλους. Εδώ βλέπουμε την Κωνσταντίνα Σπυροπούλου, η οποία γυμνάζεται ακόμα και παραμένει φυλάκι. Γι' αυτό μπήκε. Σου λέει ασφάω, δεν με νοιάζει, θα πω σε Survivor να δυνατήσω. Έτσι. Δηλαδή η αλήθεια είναι, ξέρεις ποια είναι, έτσι. Ότι αν εγώ έμπαινα στο Survivor 2 για να δυνατήσω, θα πρέπει να βγω στο Survivor 8. Αλλά τέλος πάντων, πάμε σε ένα γρήγορο μουσικό διάλειμμα και θα κολλήσουμε και διαφημίσεις, κυρία Καλαδίρου. Θα πάμε και για διαφημίσεις και επιστρέφουμε εδώ.
Επιστρέψαμε. Αλλά τι όχι ήταν αυτό. Έτσι, βασανιστικό. Αχ και βαχ. Βασανιστικό. Αχ βαχ Φίλιπς. Δεν θυμάστε το Βέγκο μία που του κάνανε πλάκα. Όχι. Η γυναίκα μπικίνι τραγικό. Αυτό το ξέρω. Αχ. Λοιπόν, δύσκολη μέρα η Δευτέρα πάντα. Κοίταξε, είναι τσαγκάρο Δευτέρα και είναι και ότι ρε παιδί μου λίγο έχει και μια συννεφιά. Ναι, θέλουμε την παρέα σας, θέλουμε την ενέργεια σας. Την θέλουμε την παρέα σας. Ναι, για να ενεργοποιηθούμε και εμείς αντίστοιχα. Α, παιδιά, να το, εγώ ακούω και το live που κάνω, έτσι τέλεια. Είμαστε στα καλά μας, αλλά θέλουμε να ξυπνήσετε και εσείς, να ξυπνήσουμε και εμείς παράλληλα και αυτό να γίνει ένα... Ένα σαραμπαγκλάν. Λοιπόν. Ένα τσιου τσιου. Ένα τσιου τσιου λέγοντας. Ένα τσιου-τσιου που... Αυτό, ναι, παιδί μου, τώρα και εσύ δεν μπορώ να το πω. Αυτό, λοιπόν, ας πούμε λίγο για τον Τζότζι όμως. Α, οποίο... Γιατί από το τσιου-τσιου θα με πάτε στον Τζότζι. Γι' αυτό. Από το τσιου-τσιου θα με πάτε στον Τζότζι. Γι' αυτό, γιατί είναι. Άντε, σαν, πηγαίνετε με. Σαν την τσίχλα του πουλί. Τι είναι? Λοιπόν, σαν το πουλί, την τσίχλα. Υπάρχει πουλί που λέγεται τσίχλα και δεν σ' άρεσε το φλόρος. Δεν υπάρχει. Φλόρος είναι πουλί. Δεν το ξέρω αυτό. Λοιπόν. Ωραία συζήτηση έχουμε πιάσει για τα πουλιά τώρα, αλλά ας πάμε λίγο στον Τζότζι. Το ραντεβού στις 4 σήμερα τι κάνετε, ας πούμε, να μας πει, αν μας ρωτήσει η διοίκηση, τι είπατε σήμερα στην εκπομπή, μισή ώρα για τα πουλιά μιλάγαμε. Τέλεια, πάρτε και την επόμενη σεζόν. Πάμε παρακάτω. Όποιος έδωσε συνέντευξη στον Τζότ. Ναι. Και έκανε λόγο για το πόσο τον τρόμαξαν κάποια μηνύματα όταν βγήκε από το παιχνίδι. Καθώς αδιαφημισβήτητα ήταν από τους παίκτες που απασχόλησαν πάρα πολύ. Ναι. Καλά, δεν έκανε και λίγα, εντάξει τώρα. Καλά, εντάξει. Ήταν το πιο ακραίο που δεν περίμενα ποτέ. Πάω στην εκκλησία, λέει, κάθομαι με κατάνοιξη και εκείνη τη στιγμή σταματούν όλα. Βγαίνει ο παπάς και λέει: Έχουμε τον Τζότζι. Γυρίζει όλος ο κόσμος που ήταν μέσα και με κοιτάει, σημείωσε ο Τζότζι Παπα-Νικολάου. Και ξαναρωτώ εγώ, ο παπάς της ενορίας μου, γιατί δεν είπε στη Σταύρωση που είχα πάει και στο Ρηπιτάφιο, έχουμε και έχουμε τον Άκη εδώ. Τσακίρι. Αυτό γραφώ. Δηλαδή τι πράγματα είναι αυτά, εμείς δεν εκτιθέμεθα λόγω της δουλειάς μας, ο Τζόρτζης τι εκτίθεται περισσότερο. Λοιπόν, και θα πω και το άλλο, τον Downtown εμάς γιατί μας παίρνει να κάνουμε μια φωτογραφική πριν τον Τζόρτζη και στα κρέατα. Ναι, αλλά πριν τον Τότ έκανε και τον Downtown. Το Τότ είναι του Downtown. Δεν θα μπορούσε να μην ερωτηθεί όμως και για τη γογό. Τι ερωτήθηκε. Και είπε συγκεκριμένα ποια είναι η γογό. Αν προσπαθήσει πάρα πολύ και αλλάξει τη στάση της σε κάποια πράγματα, πιστεύω ότι ναι, μπορεί να καταφέρει να γίνει μια μέτρια μαγείρισα. Θα τη μαγείρευα τα σαλιγκάρια που συχαίνομαι, είπε χαρακτηριστικά ο Τζόρτζης. Στη συνέντευξη που έδωσε στο Ντότ φυσικά. Θες να το απαντήσω εγώ τώρα, αυτό θα το σχολιάσω, ας πούμε. Όχι, ξέρω εγώ γιατί θα μας βγουν άλλα instinct. Όχι, θα μιλήσω. Θα μιλήσω, θα τα πω ωραία. Όχι, θα πω λίγο. Να μην γίνουμε επιθετικό. Κοίταξε, θα πω, αλλά θα πω λίγο. Δηλαδή, συγχαίνεται τα σαλιγκάρια. Συγχαίνεται τα σαλιγκάρια. Γιατί, αφού είναι σαν σαύρα, το ίδιο είναι. Έρπεται και το ένα, έρπεται και το άλλο το φίδι. Γι' αυτό θα μαγείρευε και για τη γογό σαλιγκάρια, σου λέει, γιατί για ανθρώπους που ήταν, πώς ήταν στο Κωνσταντίνο Κελένης, ναι, που τους έκανε κάνει μία λίστα με ανθρώπους που θέλαν να ασφαλιστούν. Ναι, στην Βρουσούζα, ναι. Κάπως έτσι, τέλος πάντων. Μάλιστα. Δηλαδή τώρα, ας πούμε, ρε παιδί μου... Ότι, να σου πω κάτι, ότι σε πείραξε πιο πολύ τα σαλιγκάρια, ναι, και δεν σε πείραξε το ότι ο παπάς... Σταμάτησε την λειτουργία επειδή ήταν. Αυτό με έχει πειράξει. Εγώ θα πάρω τηλέφωνο τώρα στην ενορία μου στη δηλαδή, Στυλίδα και... να κάνουν λίγο ένα θεματάκι. Δεν γίνεται να πηγαίνουν, να πηγαίνει ο Τζόρτζης και να σταματάει η λειτουργία και να μην. Κοίταξε, βέβαια, με τιμήσανε. Μόλις είπε το Χριστός ανέστηξε και με είδανε όλοι, αρχίσαν τα βεγγαλικά. Οπότε σου λέει υπάρχει τσακίρι. Οπότε για μία ακόμη χρονιά με τιμήσανε στη Στυλίδα, το δέχομαι. Αλλά δεν μπορώ να δεχτώ να μην σταματήσει για μένα, έστω είναι δευτερόλεπτο, παιδί μου. Συγγνώμη, παιδιά. Σταμάτησε η λειτουργία τώρα, έτσι. Ναι, είπε, και έχουμε και τον Τζόρτζι. Και τον Τζόρτζι, είπε. Ναι. Και μετά πώς το εξέλιξε, δηλαδή βγήκε ο Τζόρτζι πάνω και είπε. Ένα ευλογητός και έφυγε. Γεια σας, καλησπέρα σας. Έκανε την προσευχή του, πήρε την ευλογία του παππούλη και έφυγε, ξέρω εγώ. Σας έχω γκουρμέ μαγειρίτσα για μετά, ας πούμε. Πώς φτιάχνετε την γκουρμέ μαγειρίτσα. Σας έχω φτιάξει. Οτιδήποτε άλλο, ξέρω εγώ. Σας έχω φτιάξει το ψωμί της λειτουργίας εγώ. Έχω ζυμώσει εγώ, λέει, τα πρόσφατα. Να πω λίγο κάτι τώρα που το σκέφτηκα. Αυτό η γκουρμέ μαγειρίτσα. Αυτό το γκουρμέ μαγειρίτσα θα ήταν, ας πούμε, για παράδειγμα, όπως ήταν χθες το Hell's Kitchen, ένα τεράστιο πιάτο με μια κουτσουλιά στη μέση.
Γιατί αυτά είναι τα γκουρμέ συνήθως. Ναι, κάπως έτσι. Μάλιστα. Κάπως έτσι, γι' αυτό εγώ βλέπω περισσότερους διάσημους μετά από τα γκουρμέ εστιατόρια να πηγαίνουν στις καντίνες της Συγκρού εκεί που είναι απέναντι από τα παλιά γραφεία της Νέας Δημοκρατίας για να και τρώνε. Να ωραία, έχει περνάμε. Έχει κλείσει αυτή η καντίνα, να σε ενημερώσω. Όχι, μεταφέρθηκε λίγο πιο κάτω στο γνωστό αυτόμπαρο. Α. Ναι, ναι, ναι. Ναι. Ναι, έφυγε από εκεί γιατί έφυγαν τα κεντρικά τη Νέα Δημοκρατία. Σου λέει ποιο θα τρώει. Λοιπόν, πάμε. Είχε σταθερού πελάτε και τώρα θα σε... Ναι, καλά, γιατί όλοι περνάγαν από εκεί. Ναι. Ήταν και ο παράδρομο τη Συγκρού και όλοι μπαίναν από εκεί. Λοιπόν. Κατάλαβες, ήταν ωραία τα πράγματα. Δεν θα σε πάω σε κάτι άλλο. Όχι, να πάμε να ακούσουμε. Θα πάω σε μουσικό διάλειμμα, έτσι. Να πάμε να ακούσουμε έναν Νίκο τον Ομόπλου, γιατί τον έχω επιθυμήσει, παιδί μου. Κάκου τον. Και να παρακάλα να πεθάνω. Μην το πεις. Παρακαλώ να τα φάνω, λέει το τραγούδι, να μην δω ότι σε χάνω. Και που να το αφιερώνεις. Θα τα πούμε όταν ακούσουμε τον Νίκο Οικονομόπουλο πίσω από τα μικρόφωνα. Άντε καλά.
Λοιπόν, και μετά το αθλητικό μας δελτίο με τον Θανάση Περιβόλιο. Όχι με τον Θανάση Περιβόλιο, παιδιά, από συνήθεια. Είναι ο Θανάσης. Ο Θανάσης έρχεται. Θανάση. Χθες να πούμε ότι δεν έκανε ο Θανάση ο Περιβόλιο στην εκπομπή. Ο κύριος Καραγιάννης. Ο κύριος Καραγιάννης δεν είναι. Λοιπόν, να πούμε λίγο κάτι καλησπέρες εδώ στα του Facebook που μας έχουν μπει στο live μας. Να πούμε έτσι καλησπέρες στη Σοφία, στον Βασίλη, στον Άρη, στην Ελένη, στη Γεωργία, στη Μαρία, στην Βάσια, στον Λάμπρο, όχι εσύ, μια άλλη Βάσια. Στον Γιώργο, στον Γιώργο, στη Μαρία, στο Θανάση, στην Μπέννη. Χαίρετε τι κάνετε, η Μαρία Ημωρατίδου. Γεια σου Μαρία, γεια σου Πέννη, γεια σου Γιάννη. Γεια σου Μαρία, Χριστίνα, Νίκο, Χρήστο, Γιώργο. Καλησπέρα, λέει, στο καλύτερο ραδιοφωνικό ζευγάρι. Η Μαρία Ημωρατίδου λέει, έλα που δεν σ' αρέσει. Τι είναι το έλα που δεν σ' αρέσει, που κόλλαγε το έλα που δεν σ' αρέσει. Ενημερώστε με λίγο, με κυρία Ημωρατίδου. Δεν ξέρω. Βασίλη, γεια σου Μαρίνα, γεια σας αγάπες μου, λέει η Βάσια, η Πέννη, αχ τρέλα, στον αέρα λέει να κλείσω παράθυρα, μην μπουτιάσουμε. Όχι μπουτιάσουμε, μπουτιάσουμε, πολύ μ' αρέσουνε. Γεια σου Ιάσμη, α η αδερφή μου λέει, γεια σου Λένα, γεια σου Γρηγόρη. Αυτό, λοιπόν. Λοιπόν, για μπείτε κι άλλοι. Θα είμαστε live μέχρι τις 6. Αμέ. Δεν βγήκαμε 5 λεπτά και γεια σας. Όχι. Θα είμαστε μέχρι τις 6 live, οπότε μπορείτε να μπείτε και να μας βλέπετε και με εικόνα φυσικά, αλλά και να μας ακούτε μέσα από τους 97,1, τα ραδιοφωνά σας, όσοι είστε εδώ στη Λαμία. Όσοι βρίσκεστε εκτός Λαμίας, μπορείτε να μας ακούτε μέσα από το tvstar.gr, πατώντας web radio, αλλά και από το Live24 ή Radio και Greek Radio, πατώντας Star FM 97,1. Και ήρθε η ώρα τώρα να σου κάνω μια ερώτηση. Για κάνε μου. Πώς θα είναι για σένα, για σαν μένα. Βάσια Πανοπούλου, η Πρωτομαγιά. Όχι. Η καλύτερη, μάλλον ρομαντική πρόταση γάμου. Πώς θα ήταν για σένα, πώς τη φαντάζεσαι. Αχ, δεν θέλω να τη σκέφτομαι. Πρέπει να τη φανταστείς όμως, για να πάμε όμως στο θέμα, αγάπη μου. Πρέπει να τη φανταστώ. Ναι, πώς θα είναι σένα η καλύτερη ρομαντική έτσι, πρόταση γάμου. Ναι. Θα έχει μονόπετρο να φανταστώ. Όχι. Όχι, τι θα έχει. Δεν ξέρω, μπορεί να έχει και ένα από τα νεκεδάκι, ξέρεις, από μπύρα και τέτοια, δεν με ενδιαφέρει. Σαν την Έμιλη Ρεντακόφσκη, είσαι εσύ. Ναι, με ενδιαφέρει να είναι απλή, λυτή και απέριτη και να έχουμε μόνο το συνέστημα να κυριαρχεί. Εσύ και η Έμιλη Ρεντακόφσκη. Έλα και διαβάζω καλαργύρου, παρακαλώ. Το συνέστημα να κυριαρχεί. Από πότε μας έγινε τόσο συναισθηματικά και δεν το ξέρω. Έλα, δεν ξέρω κι εγώ. Μα αυτά πληρώνουμε. Και εγώ την πάτησα. Αυτά πληρώνουμε. Να υπάρχει μόνο να κυριαρχεί το συνέστημα, να είναι απλό, λιτό και απέριτο. Ξέρεις, εμένα τα υλικά πράγματα και αυτό το τέτοιο δεν μου αρέσουν πάρα πολύ. Οπότε, κάπως έτσι. Επίσης, 22-3-10-46-7-25, οι υποψήφοι γαμπροί μπορούν να πάρουν τηλέφωνο. Εδώ πέρα το μαλλί μου ξανά έχει κάνει ένα κέρατο για κάποιο λόγο. Δεν ξέρω, είναι σημαδιακό να πανικοβληθώ. Δεν ξέρω. Αν μας ακούει κάποιος άνθρωπος, θα στείλει ένα μήνυμα. Λοιπόν. Θέλω να σου πω λοιπόν ότι θα έκανες πάρα πολύ καλή παρέα με την Έμιλη Ρεντακόφσκη. Ποια είναι η κυρία? Διάσημο μοντέλο. Α, μάλιστα. Και θέλει να γίνει και ηθοποιός. Δεν κάνω παρέα. Λοιπόν, η οποία λέει ότι πήγε στην εκπομπή του Jimmy Fallon και αποκάλυψε πως ο σύντροφός της, ο Sebastian Burr, έκανε... Sebastian Burr... Της έκανε, λέει, Sebastian Burr λέγεται. Έχει δεύτερο επίθετο, McLard. Τι να πω, το Burr και το McLard. Κράτα το δεύτερο, νομίζω. Να το πω και κυριλάτα, McLard. Να το πω και κυριλάτα στον κύριο Δηλατόρια, McLard. Λοιπόν, της έκανε, λέει, πρόταση γάμου σε ένα εστιατόριο με τον συνδετήρα που συνόδευε το λογαριασμό του δείπνου. Έτσι είπαμε. Εσύ δεν είπες ακόμα και ένα τενεκεδάκι. Και από το ένα μέταλλο και το άλλο μέταλλο, τι ποια διαφορά. Εντάξει, είπαμε τώρα. Υπήρχε το συνέστημα τέλος πάντων. Μα η ίδια δηλώνει, λέει, πως ξετρελάθηκε με την κίνηση του αγαπημένου της. Να τα. Πήγε και τάπε στο Τζίμι των Φάλων. Και αυτός τι είπε και στον Τζίμι Φάλων. Ποιος θες να το λέει τον άνθρωπο. Παπαγιωργακόπουλο. Εμάς, κοίτα, μπορεί να μας φαίνεται περίεργα, αλλά γι' αυτό δεν είναι. Καταλαβαίνετε ότι και το τσακίρι εκεί μπορεί να τους φαίνεται κινέζικα, καταλαβαίνετε. Το τσακίρι. Ναι, μπορεί να τους φαίνεται κινέζικα. Δηλαδή θα μπορούσε να μείνει ξάδερφος του Τσάκη Τσάν. Από τσάκι, τσακίρι. Σήμερα εδώ πέρα ένα άτομο της παραγωγής, δεν θα πω όνομα, μου είπε ότι λέει μια καλή επιχειρηματική κίνηση για μένα που λέγομαι τσακίρι και έχω ψάρια.
η οικογένειά μου βασικά, όχι εγώ προσωπικά, θα μπορούσα, λέει, να κάνω μια δικιά μου εταιρεία, λέει, και να κάνω μέσα σακουλάκια fish and chips. Να, γιατί, σκέψου. Να κάνω fish and chips. Πολύ καλό, ναι. Δεν ξέρω, στείλτε μας παρακαλώ τα μηνύματά σας, αν θα παίρνατε εσείς κάποιο. Γεια σου, Θεανό. Θεανό από τη Στυλίδα. Χαιρέτα τη Θεανό. Α, τα φιλιά μας εκεί στην Ελλάδα. Μας λέει γεια σου. Θέλω να σου πω λοιπόν ότι στείλτε μας τα μηνύματά σας, αν είναι. Τι για λέτε. Να κάνεις fish and chips. Να κάνω fish and chips. Δεν ξέρω, τι να σου πω. Όχι. Εγώ δεν σκόφα. Να κάνω fish and chips. Ναι. Όχι, μπορώ να κάνω fish and chips. Κάνω στο σπίτι μου fish and chips. Θα στο είχα στην προώθηση, ρε παιδί μου, κατάλαβες. Μετά στο μπουρμπουρ, κατάλαβες. Πώς να τα πουλήσεις εύκολα. Στο, ας πούμε, σε ποιο, στο διαφημιστικό. Ναι, στο να τα πουλήσεις εύκολα. Τώρα να μπεις μέσα στη διαδικασία να τα κάνεις. Δεν το ξέρω γιατί δεν έχεις μπει στη διαδικασία ποτέ να μην μαγειρέψεις. Οπότε δεν το ξέρω το κομμάτι αυτό. Αν το δεν θες να μπω στην διαδικασία να μαγειρέψω, σε σένα τουλάχιστον, γιατί θέλω να σου πω ότι βλέπω κρυφά Once Upon a Time, οπότε ξέρω τι έκανε στην χιονάτη η κακιά Βασίλισσα. Δεν θέλεις να κάνω το ίδιο πράγμα. Ευχαριστώ. Long live the Evil Queen, όσοι βλέπετε το Once Upon a Time, μπράβο. Θέλω να σου πω τώρα που είπα το Once Upon a Time, συγγνώμη μου πέφτει και το στυλό, θέλω να σας πω ότι... Έχεις κολλήσει με το μωράκι που κάνει έτσι. Μα έχει τέτοια φάτσα. Λοιπόν, τα φιλιά μας και στο Μάκη και στην Κάτια. Γεια σου Μάκη, γεια σου Κάτια. Γεια σας Κόσμε. Πάμε σε ένα άλλο θεματάκι. Φυσικά και θα πάμε σε ένα άλλο θεματάκι. Και θέλω να σου πω λοιπόν εγώ τώρα... ότι οι κορίτσια εσείς του ραντεβού στη Θέστρη, όχι, ούτε ο Μάρκουλης που το έκανε παράφραση, ο Σεφερλής το Άλτερ. Θέλω να σας πω λοιπόν ότι ήρθε η ώρα να φορέσετε μαύρα. Κλάφτε τον πεθαμένο, κλάφτε τον νεκρό. Νέα έρευνα αποκαλύπτει ότι αν ο σύντροφός σας έχει μπράτσα δεν κάνει για σχέση. Για πες μας εδώ ολοκληρωμένη την έρευνα. Στις Αγγλίες το κάνανε αυτό. Λοιπόν, κορίτσια, αφήστε τα. Ναι, έρευνα έρχεται να αποδείξει πως τα μπράτσα και τα καλοσχηματισμένα αντρικά κορμιά, αν ρωτιέστε που μπήκε αυτό στο thisjustlife.gr, πόλο το βάζουμε. Δεν πρόκειται, και τα καλοσχηματισμένα αντρικά κορμιά δεν πρόκειται να μείνουν για πολύ δίπλα σας. Άντε το πολύ για μια βραδιά που θα θυμάστε και για καιρό. Εάν λοιπόν, είστε από εκείνες, σας ακούω λέει κάθε απόγευμα στη δουλειά, είστε υπέροχοι, περνάει η βραδιά μου τέλεια. Θεανός, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν. Εάν λοιπόν είσαι από εκείνες που ονειρεύονται τον ψηλό γυμνασμένο μπρασιερά που έχει όμως και καλή καρδιά, τότε μάλλον πρέπει να ξυπνήσεις από το όνειρο γιατί η πραγματικότητα διαφέρει αρκετά. Σύμφωνα πάντα με τους επιστήμονες, φυσικά κυρία Χιρδάρη. Έδωσε μια ωραιότητη συνέντευξη στην Κατερίνα Καραβάτου η Χιρδάρη, θα την έχουμε σύντομα να την ακούσουμε. Αφιδιά, βλέπω ότι την παρακολουθούμε. Η Βάζο κάνει. Την κυρία Χιρδάρη. Δηλαδή, την έχει. Σε παρακαλώ, μιλάμε κάθε μέρα στο Twitter με την Ειρήνη Χιρδάρη. Νάτα. Νάτα. Σύμφωνα πάντα με τους επιστήμονες, τα μπράτσα δεν κάνουν το στον καλό σύντροφο, αλλά σε κάτι που δεν θέλεις με τίποτα κοντά σου. Μία έρευνα λοιπόν στο Αγγλικό Πανεπιστήμιο του Westminster αποκαλύπτει πως οι άντρες με μπράτσα δεν κάνουν για σχέση. Πιο αναλυτικά, οι ερευνητές εξέτασαν 327 άντρες από τώρα. Εκ των οποίων το 1 τρίτο... Συγγνώμη τώρα. 367. 27. Γιατί... 27. Γιατί όχι 330. Γιατί οι τρεις θα κάνανε παραπάνω το ποσοστό, ξέρω εγώ. Είμαι εγώ στο Πανεπιστήμιο του Westminster για να τα ξέρω. Συνήθως αυτές οι ερεύνες γίνονται ολοκληρωμένα. Δηλαδή, εγώ θεωρώ ότι πρέπει να είχαν κλείσει και άλλες τρεις. Σας περιμένουν, λέει, η μαυριδερή φίκη σας από το μαγαζί με τις καράκλες. Μπορείστε. Ναι, εγώ νομίζω ότι. Συγγνώμη. Ο Βασίλης είναι ο Βασίλης Βασίλης. Ποιος Βασίλης? Αυτός εδώ που μας έστειλε, σας περιμένουν οι μαυριδεροί φίλοι σας. Ναι, είναι ο Βασίλης που πίνουμε καφέ, ο Βασίλης που βλέπαμε τη βάφτιση. Ο σερβιτόρος του γνωστού καταστήματος. Και μας λέει τώρα σας περιμένουν οι μαυριδεροί φίλοι σας με το μαγαζί με τις καρέκλες. Τώρα κατάλαβα. Λοιπόν, τα φιλιά μας στο Βασίλη. Βασίλη. Τα φιλιά μας. Λοιπόν, αύριο θα πάμε για καφέ στο Βασίλη. Ναι. Αν δουλεύει, στείλε μας. Λοιπόν, να πω κάτι άλλο εγώ. Ναι. Εγώ νομίζω ότι είχαν κλείσει και άλλοι τρεις. Απλά δεν κατάφεραν να πάνε. Δεν γίνεται. Αυτός λέει, μας το επιβεβαιώνει. Δεν γίνεται να είναι 327 συγκεκριμένα. Γιατί να μην είναι 327 εκεί. Όχι, παιδιά, ολοκληρωμένες γίνονται αυτές οι έρευνες. Με να σου πω κάτι. Αριθμό. Δεν γίνεται τώρα 327. Ωραία. Και του Λεωνίδα 300 ήταν. Μπορεί να ήταν όμως 350 και να πέθανε σε μια μάχη πριν. Το ξέρουμε, δεν το ξέρουμε. Ευχαριστώ. Ατυχές το παράδειγμα του. Γιατί δεν το κατάλαβα. Πες μου για την έρευνα τώρα. Όχι, σας παρακαλώ, εδώ πέρα να μιλάμε με παραδείγματα.
Και λοιπόν, άκου τώρα να δεις. Τα φιλιά μου και στον Κωνσταντίνο που ξέρω ότι μας ακούει. Γεια σου Κωνσταντίνε. Α, και στην Άρτεμις και στον Παναγιώτη και στον Παναγιώτη και στους δύο Παναγιώτηδες. Λοιπόν, μία έρευνα λοιπόν στο Westminster εξέτασαν 327 άντρες, εκ των οποίων λέει το 1/3 ήταν single, μπακούρια, και διαπίστωσαν λέει ότι όσο πιο φουσκωμένα μπράτσα είχαν, τόσο περισσότερες ήταν και οι σεξιστικές τους απόψεις, αλλά και ο μισογυνισμός. Κυλίτσα Freedom, θέλω να σας πω. Εγώ αισθάνομαι πολύ περήφανος αυτή τη στιγμή. Σύμφωνα με τους επικεφαλείς της έρευνας, οι άνδρες που έχουν λέει πιο σεξιστικές απόψεις για τον ρόλο της γυναίκας σε μία σχέση και στην κοινωνία και δεν πιστεύουν στην ισότητα των δύο φύλων, είναι πιο πιθανό να υιοθετούν και τις πιο παραδοσιακές απόψεις για την ερωνοπότητα. Συγκεκριμένα, αν έχουν σεξιστικές απόψεις, μάλλον θα πιστεύουν ότι είναι περισσότερο άντρες επειδή έχουν μπράτσα. Φυσικά σε πολλές περιπτώσεις ισχύει και το αντίστροφο. Αφήστε λοιπόν τα μοντέλα και κατευθυνθείτε καλύτερα στις κυλίτσες που είμαστε και γοητευτικοί. Ναι, η γοητή από πάνω μέχρι κάτω. Δεν το κατάλαβα, δεν είμαι εγώ γοητευτικός. Μα αυτό λέω. Δεν φταίω εγώ συμφωνώ. Που με ήθελες, αλλά με πιάσαν άλλοι. Δεν φταίω εγώ. Εγώ σε ήθελα. Με ήθελες από την αρχή και αυτό μου έστειλες μήνυμα στο Facebook. Ψέματα. Λες ψέματα. Γιατί το παραδέχεσαι μετά από τόσους μήνες. Αλλά στην αρχή των εκπομπών μας. Ναι. Πες Βάσο, κυρία Βάσο Καλαργύρου, δεν μου έκανε και πρόταση γάμου μου κτλ. Ναι, αλλά μια χαρά σου καλά, άρεσε, έπαιρνε φωτιά από αυτό σου. Άντε τώρα. Δεν σε μπορώ. Θα μας πεις ότι δεν σ' άρεσε που σου έκανε και πρόταση γάμου. Λίγοι σου έχουν κάνει πρόταση γάμου, μάνα μου. Να το χαίρεσαι, να το έχεις να το λες τα γόνια σου. Μου κάνω λέω, ναι, πρόταση γάμου. Μα για σένα δουλεύω, για να έχεις να λες δίπλα στον Τάκη με μια κουβέρτα και ένα τήλιο. Τα εγγόνια τις ιστορίες μου. Κάνανε κάποτε πρόταση γάμου στο ραδιόφωνο. Λες, το έχω σκεφτεί και με την καρέκλα αυτή την κουνιστή. Έχεις δει αυτή την πάει. Που νομίζω ότι είσαι στο Κάβον Ντόρο και να λες τώρα περνάω την βραχονισίδα Πάτροκλος. Κάπως έτσι που φανταστεί να αυτό μου, δεν ξέρει δηλαδή. Μετά από τόσα χρόνια. Και τώρα στην παράσταση, ξέρει, στο γυάλινο κόσμο είχε μια τέτοια καρέκλα στα σκηνικά. Να τα. Και λέω να την έχει τα χεράματα. Η καρέκλα μου, παιδιά, λέω κρατήστε την. Πάρτε και τα χεράματα. Λοιπόν, πάρτε για τα γεράματα. Πάμε σε ένα μουσικό διάλειμμα και επανερχόμαστε και μετά στις διαφημίσεις. Δηλαδή πάμε σε ένα μουσικό διάλειμμα και σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Και μετά το διαφημιστικό διάλειμμα, έτσι γιατί κουστάρω, θα πάμε και σε άλλο μουσικό διάλειμμα. Έτσι. Θα επιστρέψουμε μουσικά μετά τις διαφημίσεις. Έτσι γιατί μπορώ. Έτσι, γιατί είμαι άντρας με κυλίτσα. Που είσαι σαν καταμελίτσα. Αυτό. Γιατί είναι τσακαρό Δευτέρα και θέλουμε λίγο να. Αυτό. Να το θέλουμε. Το κονάκι πολύ. Δεν τραφιέμαι.
ένα και το να μας ανοίξω και τα μικρόφωνα στο live είμαστε μας, να μας ακούει ο εδώ, κόσμος. Μόλις ακούσαμε τον αγαπημένο λατρεμένο Ηλία Βρετό, ο οποίος εμφανίστηκε σήμερα στην Ζήνα Πιτσελίνη και έδωσε ουσιαστικά την πρώτη του συνέντευξη μετά το ατύχημα. Το ατύχημα. Εγώ χαίρομαι που τον βλέπω όρθιο, να σου πω την αλήθεια. Ναι. Ο Ηλίας ήταν που ήταν ευαίσθητος, τώρα είναι διπλά ευαίσθητος, το πιάνει λίγο ένα παράπονο ένα κάτι, αλλά επειδή είναι πολύ δυνατό παιδί, θα ξεκινήσει και τα live σε λίγους μήνες, θα επανέλθει κανονικά και έτσι όπως τον ξέρουμε. Θα έχουμε αύριο και απόσπασμα από τη συνέντευξή του σήμερα. Θα έχουμε, γιατί είπε πολλά πράγματα. Mm-hmm. Και είπε, εμένα με παρεξένεψε, όχι να με παρεξένεψε, επειδή ο Ηλίας στα live είναι ασταμάτητος, δηλαδή χτυπιέται πολύ δυνατός στα live, εσύ. Γι' αυτό... Ναι, βρε παιδί, τέλος πάντων, το λέγε μόνος του, δεν κάθεται. Ναι, ισχύει, ισχύει. Και μου έκανε εντύπωση, εκείνη τη μέρα μου είχε πει ότι γυρνούσα από Ρέθινο, είπε μάλλον ότι γυρνούσα από Ρέθινο, κάτι έφαγε το ξενοδοχείο, τον οποίο τον πειράξε πάρα πολύ, έκανε το live του, απλά δεν έδωσε μετά αυτόγραφα και δεν μίλησε με τους θαυμαστές κτλ. Και έφυγε κατευθείαν. Ναι. Και σε όλη τη διαδρομή ήταν χάλια. Δηλαδή με εμετούς κτλ. Και συνέβη και αυτό εκείνη τη μέρα. Και έγιναν πολλά. Ναι, έγιναν πολλά. Ας ελπίσουμε ότι θα είναι καλά. Είναι δυνατό παιδί. Πάμε εμείς στα δικά μας. Θα πάμε στα δικά μας και θέλω τώρα εγώ να σου πω μία είδηση που με σόκαρε. Σοκ. Σοκ, έχω πάθει σοκ αυτή. Καλά, κοίτα να δεις. Το Σαββατοκύριακο σοκαριστήκαμε από πολλές ειδήσεις. Να πούμε και για το θάνατο του Γιώργου του Μπαλταδόρου, του πιλότου που σκοτώθηκε στη Σκύρο. Ήταν λίγο σοκαριστικό το Σαββατοκύριακο, να πούμε. Ήταν πολύ σοκαριστικό το Σαββατοκύριακο, αλλά. Τέλος πάντων, να πούμε ότι φαίνεται και το κράτος σε αυτό. Έγιναν πολλοί πράγματα. Ναι. Μετά πράγματα. Από το γνωστό ζαχαροπλαστείο το οποίο θα δίνει στα παιδιά του Μπαλταδόρου 500 ευρώ το μήνα, φαίνεται και το κράτος, το οποίο η Βουλή μάλλον υιοθετεί μέσα στις αγωγικά τα παιδιά του Γιώργου Μπαλταδόρου και θα δίνει 18.000 ευρώ το χρόνο. Και μπράβο. Στην οικογένεια και στην χείρα του Γιώργου Μπαλταδόρου. Η απόφαση ελήφθη με βάση την ολομέλεια της Βουλής, επί προεδρίας Φίλιππου. Υπάρχει αυτό σαν νόμος δηλαδή, που υπήρχε το 2010 και έχει ψηφιστεί βάσει της οποίας όλα τα παιδιά των πεσόντων εν ώρα καθήκοντος αντρών των ενόπλων δυνάμεων υιοθετούνται από τη Βουλή. Πρακτικά αυτό σημαίνει ότι η Βουλή αναλαμβάνει την κάλυψη των εξόδων των παιδιών ως την ηλικία των 25 ετών. Η Βουλή θα προχωρήσει άμεσα στη στήριξη της οικογένειας του μηναγού Γιώργου Μπαλταδόρου, προβαίνοντας την υιοθεσία των ανήλικων τέκνων του εκλειφόντος. Να πούμε μπράβο. Ναι, να πούμε μπράβο και σε αυτό, να πούμε μπράβο και στην, στον ιδιώτη τέλος πάντων, να πούμε το όνομα με τα γνωστά ζαχαροπλαστεία, ο οποίος θα καλύπτει και με 500 ευρώ το μήνα τα παιδιά του Γιώργου Μπαλταδόρου. Τέλος πάντων, ήταν κάτι το οποίο δεν το... Μας συγκλώνησε όλους, αλλά σημασία έχει ότι τουλάχιστον αναγνωρίστηκε το χρέος του στην πατρίδα και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Πάμε τώρα στα πιο χαρούμενα έτσι θέματα. Και το πιο θετικό σε όλα αυτά, και όλο αυτό μάλλον, είναι που αν μπορεί να θεωρηθεί θετικό τέλος πάντων, ότι έχουν ξεκινήσει και όλοι οι έλεγχοι και οι έρευνες... Για το πώς έγινε... Για τα πλωτάκια ενάρια μέσα... για να δούμε τι προβλήματα υπάρχουν ώστε να βελτιωθούν τέλος πάντων. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε σε κάτι πιο χαρούμενο όμως. Δεν είμαστε εδώ πέρα τώρα να δυσαρεστηθούμε. Δεν είμαστε εδώ για να δυσαρεστηθούμε. Απλά έπρεπε να το αναφέρουμε γιατί είναι κάτι που συγκλώνησε όλο το... όλη την Ελλάδα. Όλη την και συγκεκριμένα και την Ευρώπη. Βασικά και ολόκληρη την Ευρώπη. Πάμε σιγά σιγά στα της Eurovision. Eurovision 2018 και η Ελένη Φουρέιρα αναχώρησε. Bye bye. Yeah, την πέτυχε η κάμερα του Ε και του φτιάξε καθένα στα πώ το Ελευθέριος Βενιζέλος και μίλησε. Καλέ ξεκάθαρα. Καλέ ξεκάθαρα. Είτε για το Λιπουρέζο, είτε για τη Φουρέιρα, είτε για οποιοδήποτε. Έχουν χτίσει αντίσκηνο έξω από το Ελευθέριος Βενιζέλος. Ισχύει. Και τώρα θέλω να σε πάω λοιπόν εγώ στην Ελένη την Φουρέιρα, η οποία σχεδόν, βασικά όχι 100%, αποκάλυψε όμω το πώ θα είναι
η εμφάνισή της στη σκηνή του Eurovision, τι θα φοράει, πόσοι θα είναι μαζί της. Γενικότερα είπε πάρα μα πάρα πολλά. Πάμε να τα ακούσουμε σιγά σιγά τι είπε και επιστρέφουμε εδώ πέρα να τα σχολιάσουμε. Δεν έχει πολύ χορογραφία το βίντεο κλιπ. Ναι. Δεν έχει πολύ χορογραφία, έτσι λέει η γυναίκα. Ακόμα μας τα. Μετριοπαθείς. Δεν θα είναι ούτε κορμάκι ούτε ρεφόρμα. Πώς δεν θα είναι τίποτα. Η γυμνή θα πάει στη Eurovision. Πώς δεν θα είναι τίποτα. Δεν θα είναι ούτε κορμάκι, λέει ούτε ρεφόρμα. Τι θα είναι όμως, δεν μας λέτε κυρία Φουρέιρα. Κοίτα, κάτι σε σορτσάκι φαντάζομαι εγώ. Λέω. Λε σορτσάκι. Μπορεί, ενδεχομένως, δεν ξέρει. Γιατί σορτσάκι. Λοιπόν, οπότε φιλιά μου στην Αναστασία που μας ακούει. Γεια σου, Αναστασία. Ερχόμενη από Καμένα Βούρλα. Ερχόμενη από Καμένα Βούρλα. Ερχόμενη. Έρχεται. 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 Λοιπόν. Α, μάλιστα. Καλησπέρα σας. Α, γεια σου, Γεράσιμε. Έχουμε και το κοινό μας. Και το κοινό μας. Το πέρα να πεις ένα γεια εδώ πέρα στον κόσμο. Από μόνος. Λοιπόν. Κοίταξε τώρα, σου λέει ότι δεν θα είναι 6, όπως επιτρέπεται, θα είναι 5, με τριοπαθείς. Εντάξει. Να μην το. Τόσο είναι, παιδί μου. Πόσο περισσότερο, θα είναι η Φουρέιρα από μόνη της, είναι φωτομένη. Είναι φωτομένη, είναι woman show. Τι woman show είναι, δεν ξέρω κι εγώ τι show, αλλά έτσι τέλος πάντων. Είπανε, woman show. Να σου πω όμως κάτι, εγώ σοκαριστικά με την επανασύνδεση του γνωστού ζευγαριού. Ποιο είναι αυτό το γνωστό ζευγαρί, δεν ήθελα να μπω για να το κρατήσει για έκπληξη, καταλαβαίνεις. Παιδιά, ναι. Ποιο είναι το ζευγάρι. Έγινε το Πάσχα η επανασύνδεση. Δίπλα στα κόκκινα αυγά και στη μαγειρίτσα. Δίπλα στο αρνί και στο κατσίκι. Γιάννης Παρίος. Ένα κοκορέτσι. Αλεξάνδρα Βαλιολόγου. Yes. Εμένα αυτό το ζευγάρι μ' αρέσει, το αγαπώ και μ' αρέσει που τους βλέπω μαζί. Μόνο αυτό. Λοιπόν, ζευγάρι είναι ξανά ο Γιάννης Παρίος λοιπόν, και η Αλεξάνδρα Παλαιολόγου. Και μ' αρέσουν πάρα πολύ. Και εγώ τα έλεγε ο Γιάννης Οπουλόπουλος στον αέρα της εκπομπής στη Φωλιά των Κούκου σήμερα το πρωί. Και λέει συγκεκριμένα ο Γιάννης Πουλόπουλος σήμερα το πρωί. Εγώ δεν θα έλεγα, λέει, ποτέ κάτι αισθηματικό, κάτι που αφορά στην προσωπική ζωή ανθρώπων, αν δεν το έχω τσεκάρει και αν δεν ξέρω ότι σε λίγο καιρό θα μαθευτεί. Σε πολύ λίγο διάστημα, λέει, θα έχουμε, νομίζω, τη δημόσια επανεμφάνιση ενός πολύ αγαπημένου ζευγαριού. Ήταν ζευγάρι πριν 9 χρόνια. Αναφέρομαι, λέει, στον Γιάννη Πάριο και την Αλεξάνδρα Παλαιολόγου. Η επανεσύνδεση έγινε το Πάσχα. Μίλησε μου. Πού καταλήγουμε, αγαπημένη κυρία Βάσο Καλαδικίδου. Πού καταλήγετε και δεν καταλήγω κι εγώ, παιδιά, μόνος μου. Δεν τελειώνουν ποτέ. Εγώ αυτό έχω να πω. Τέλος. Αυτό έχω να πω. Μη μου λες τέτοια. Οι μεγάλοι έρωτες μένουν για πάντα. Αυτό. Συμφωνείτε. Δεν είναι. Δεν είναι το forever. Δηλαδή δεν έγραφες, ας πούμε, όπως γράφανε παλιότερα στα δέντρα Μίτσο στη Τίκα ή στον Λαβ. Δεν πρόλαβα. Αλλά ήταν ωραία. Δεν έχεις παράπονο, δέντε, έτσι πράγμα. Τα φιλιά μας, να δώσουμε. Την αγάπη μας. Εντάξει, δεν έγραφα στα φρένια. Δεν ήμουνα αυτό, στο love.
Εντάξει, εγώ ήμουν ένα κοριτσάκι, δεν ήξερα τότε. Δεν είχαμε ποτέ σε αυτή τη διαδικασία. Έγραφα. Καλά, καταρχήν. Ήμουν αθώο. Πίστευα ότι τα παιδιά τα φέρνουν πελεργό. Εγώ είμαι πιο μεγάλη από σένα και πέρασα επίσης. Και στο κρυφό σχολείο δεν είχατε θρανία. Τι έγραφε πάνω στι πέτρε τη κάλυζε. Είχαμε επίσης, πέρασα από τη γενιά που είχαμε τα λευκόματα αυτά. Τα, και εμείς είχαμε ωραία. Λευκόματα, τι έλα. Τι εστί αγάπη, τέλειο. Τι εστί αγάπη, δώρο μαγικό. Φίλος, τι εστί έρωτας. Έρωτα, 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 έρωτα. Τα έχω ακόμα αυτά. Τα έχω ακόμα. Τι ωραία. Κοίταξε, εγώ επειδή ήμουν λίγο αντικοινωνικό στην παιδική μου ηλικία, δεν μου έγραφαν και πολλοί άνθρωποι. Μου γράφανε λίγοι και καλοί γιατί φοβόντουσαν. Λοιπόν, είναι στα ξαδάδια σου μόνο. Όχι, φοβόντουσαν να του πάω γιατί ήμουν και πιο χοντρούλη. Λοιπόν. Καλά και εσύ, πόσο χοντρούλη ήσουν, εντάξει τώρα. Τρίτη ηλικία ήμουν 120 κιλά, σου λέει κάτι. Ευχαριστώ. Α, ήσουν. Ναι. Και θε να πάμε τώρα. Τα έχω τα ψωμάκια μου και τα έχω και ακόμα. Απλώ τώρα έγιναν φραντζολινάκια μικρά. Σαν αυτά που κάνανε χθε στο Hell's Kitchen. Ένα μια φραντζόλα εδώ, μια φραντζόλα εκεί, ανοίγω και φούρνο. Όχι μόνο fish and chips. Και εγώ να σου πω τώρα ένα άλλο σοκαριστικό θέμα. Ποια γνωστή πρωταγωνίστρια σειράς του Α και συγκεκριμένα του τατουάζ δήλωσε ότι δέχτηκε άπειρη σεξουαλική παρενόχληση. Ποια. Ο λόγος για την Τατιάνα Μελίδου, η οποία πρωταγωνιστεί στην σειρά τατουάζ, είναι αυτή εδώ πέρα για να την αναγνωρίσεις, γιατί ίσως να μην την αναγνωρίζεις μέσα από το ονοματεπώνυμο. Και πάει από το βλέπω. Μ' αρέσει που βλέπεις και τατουάζ, λοιπόν. Το βλέπα κάποια στιγμή τώρα, εντάξει. Από την αρχή έχει γυναίκα. Α, ναι. Και ποιο ρόλο κάνει. Αχ, δεν ξέρω. Ξέρω ότι είναι στο κάθε την αρχή. Αυτό τουλάχιστον το ξέρω. Δεν βλέπω τατουάζ. Συγγνώμη. Δεν την έχω δει. Γιατί την ώρα που παίζει το τατουάζ, εδώ πέρα έχουμε ωραιότερες εκπομπές στο Star Trek της Ελλάδας και βλέπω αυτές. Σωστό. Λοιπόν, η ηθοποιός μίλησε στο περιοδικό You και αναφέρθηκε σε ένα ζήτημα, λέει, που τελευταία έχει απασχολήσει πολύ. Τη σεξουαλική παρενόχληση. Και λέει, δέχτηκα άπειρη. Ήταν ένας από τους λόγους που είπα δεν αντέχω, φεύγω. Πήγαινε σε ένα casting και μου έστειλε με τα μήνυμα ο casting director αν ήμουν διατεθειμένη να κάνω κάποιο συμβιβασμό με τον σκηνοθέτη ή τον παραγωγό. Προσπαθούν να καταλάβουν πού είσαι, πού κινείσαι και τι είσαι διατεθειμένη να κάνεις. Ανάλογα με το πώς θα απαντήσεις αυτό, θα συνεχιστεί. Εγώ απαντούσα πολύ straight και δεν συνεχιζόταν. Όταν ένας παραγωγός σε φωνάζει στο δωμάτιο του ξενοδοχείου του το βράδυ, σίγουρα δεν σε θέλει για casting. Αν πας, ξέρεις τι κάνεις. Εγώ πιστεύω ότι αυτά συμβαίνανε μόνο στο εξωτερικό. Όχι, αλήθεια πιστεύω ότι συνέβαιναν μόνο στο εξωτερικό. Δεν πιστεύω ότι συμβαίνουν εδώ. Ότι... Να τι Αναλίνα. Αναλίνα, πάρε τηλέφωνο τώρα. 22, ακριβώς. 46-725. Κόλλα. Την εντοπίσαμε. Κόλλα. Εγώ ήθελα να το κολλήσω αυτό πριν με την Ελένη Φουρέιρα που είπαμε. Ναι. Η οποία δήλωσε ότι μου αρέσει το σκύθος σου. Ναι, το είδα αυτό. Τη το πει στα μάτια βέβαια. Ναι. Και έγινε, λέει, ωραία δουλειά. Καλή και διακριτική τη, λέει, στα μάτια. Σα τα μάθει εντωμεταξύ πώ δεν την έχει χαστοκίσει κανένα άνθρωπο μετά από αυτά που λέει στον αέρα, δεν ξέρω. Και λέει η Ελένη Φουρέιρα, γιατί πάνε και κάνουν τόσα, λέει, ο καθένα έχει τα γούστα του, εμένα το γούστο μου είναι αυτό. Δεν μου αρέσουν οι υπερβολέ. Άρα τι καταλαβαίνουμε ότι. Ότι λίγο τρομπαρίστηκε. Λίγο τρομπαρίστηκε στο. Έγινε αυτό. Πώ θα πάει στη Γιώργη σε ένα τρομπάρισμα, ένα κάτι. Η δικιά μας η Γιάννη Τερζή τρομπαρίστηκε πριν. Δεν έχει ανάγκη το κορίτσι. Είναι θεσμός για την Eurovision, τρομπαριστείτε, βγάλετε αυτό το πράγμα εδώ, όλο το στήθος έξω. Δεν έχει ανάγκη το κορίτσι. Αυτό το παιδάκι εκεί που βλέπω. Εδώ, αυτό εδώ. Καλησπέρα να πούμε. Ναι, είναι το παιδί από την Κρήτη που λέγαμε. Την καλησπέρα μας να πούμε. Καλησπέρα μας. Λοιπόν, τι άλλο ήθελα να πω, ήθελα να πω και κάτι άλλο. Α, το είπαμε αυτό για την Ελένη Φουρέιρα. Ναι. Δηλαδή τώρα πραγματικά. Θέλω να πω λίγο κάτι. Όντως είπε ότι το έχει τρομπαρίσει τα αυτά της. Ναι, εντάξει. Εδώ Αναλίνα, όχι να πάρεις τηλέφωνο στο κινητό μου, στο τηλέφωνο του σταθμού να πάρεις. 22-3-10-46-7-25. Αυτό. Λοιπόν, να υπενθυμίσουμε λίγο τα social media, γιατί τα έχουμε πει μόνο μία φορά. Έχει πάει 5 να τα υπενθυμίσετε. Να τα έχουμε πει μία φορά. Η σελίδα μας στο Facebook μπορείτε να μας στέλνετε εκεί τα μηνύματά σας, αλλά και να ακούτε παράλληλα και το τι γίνεται εδώ μέσα και τις συνεντεύξεις που έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Ραντεβού στις 4.97.1 στο Facebook. Να κάνετε και ένα like, να στείλετε και στους φίλους σας, στις γειτόνισσες, τον ένα στον άλλο, όποιον έχετε τέλος πάντων. Παντού καλέ στείλετε. Ναι.
Το Instagram και το Twitter, ραντεβού στα RFM, αλλά έχουμε και κανάλι στο YouTube, το έτσι. Κανάλι του Άκη του Τσακίρη εδώ του Φίλκα του, ναι. Που μπορείτε να ακούτε τις όλες τις συνεντεύξεις που έχουμε κάνει μέχρι τώρα, αλλά και να βλέπετε και διάφορα βιντεάκια. Συγγνώμη τώρα, λίγο έχουμε ένα θέμα. Έχουμε ένα θέμα. Αντρέα, συγγνώμη, αγαπάς την Πάσχα. Εμένα δεν με αγαπάς, το κατάλαβα. Έχουμε και τόσα χρόνια φιλίας. Δηλαδή ένα χρόνο φιλίας εδώ πέρα, γνωριμίας. Αντρέα, τι πράγματα είναι αυτά. Αγαπάμε Βάσια. Δηλαδή, Άκη δεν αγαπάτε. Ο Ανδρέας. Ο γνωστός. Ο δικός μας ο Ανδρέας. Είσαι καλέ, έλα. Ανδρέα, τι έγινε. Πήγαμε Κύπρο και αγαπάμε την Πάσχα και δεν αγαπάμε τον Άκη. Μας αγαπάει και τους δύο να ξέρεις. Θα κανονίσω να λείπω 20 Μάη και δεν θα σ' αρέσει. Όχι, δεν θα λείπεις. Λοιπόν, να αναθεωρήσεις παρακαλώ για να μην λείπω 20 Μάη. Λοιπόν, πάμε σε ένα γρήγορο μουσικό διάλειμμα και επιστρέφουμε. Να πάμε σε ένα γρήγορο μουσικό διάλειμμα και πριν ναι. πάμε όμως στο γρήγορο μουσικό διάλειμμα, ναι. να πούμε για το Lamia Night Run που έγινε το Σάββατο. Και πήγε πάρα πολύ καλά. Βρέθηκε εκεί πάρα πολλοί κόσμος. Να σου πω εγώ ότι ήθελε να έρθει ένας φίλος και ψάχνει το ξενοδοχείο. Και δεν βρήκαμε ένα δωμάτιο, μάλλον σε ένα ξενοδοχείο τέλος πάντων. Ήταν όλα κλεισμένα. Όλα αλήθεια. Τα πάντα. Τόσο οπότε πολύ. Φαντάζεσαι και καταλαβαίνεις τι έγινε το Σάββατο. Μπράβο σε όλη τη διοργάνωση. Μπράβο στον Κώστα τον Αποστολόπουλο. Μπράβο στους εθελοντές. Μπράβο σε όλους. Πραγματικά χωρίς τους εθελοντές δεν θα μπορούσε να γίνει όλο αυτό, γιατί οι εθελοντές ήταν υπεύθυνοι και για την ασφάλεια των αθλητών, ήταν σε κάθε μεριά της Λαμίας και στα 10 χιλιόμετρα την πιο έτσι μεγάλη διαδρομή. Τη μεγαλύτερη διαδρομή, ναι. Μ' άρεσαν πάρα πολύ η διαδρομή με τα ΑΜΕΑ που συγκινήθηκα για ακόμη μια φορά. Συγκινήθηκα με ένα κορίτσι 12 χρονών, το οποίο... Το καθημερινό του τρέξιμο δηλαδή είναι 10 με 12 χιλιόμετρα. Έτσι, το κορίτσι εκεί 12 χρονών να τρέχει 10 με 12 χιλιόμετρα. Ναι, το καθημερινό του. Ξεκίνησε, λέει, εγώ πάθω σόκτερ, ξεκίνησε τα τελευταία 2 χρόνια. 10 με 12 ξεκίνησε χιλιόμετρα. Ξεκίνησε με 4 χιλιόμετρα, έτσι. Να το κάνει καθημερινά. Που εγώ σου λέω και γυμνάζομαι, αλλά είμαι εκεί στα 5 με 6. Βέβαια, δηλαδή, αυτό είναι όσο το εξασκείς, τόσο πιο πολύ τρέχει. Δηλαδή, συγγνώμη, 10 με 12 χιλιόμετρα έτσι για. Πλάκα. Έτσι για πλάκα. Να περάσει καλά, ας πούμε. Έτσι. Κατά για χαλάρωση. Η διοργάνωση αυτή έχει γίνει θεσμός. Ήταν η 5η χρονιά φέτος. Πανέμορφη η Εύη Αδάμ, να πούμε. Και εγώ επίσης να πω ότι μετά από 10-12 χιλιόμετρα θα τρώγα 10-12 πιτόγυρα. Καλά, μετά να πούμε ότι βούλιαξαν οι ταβέρνες. Βούλιαξαν τα σουβλατζίδικα στη Λαμία. Τη βούλια ξανά σου βλέπει, ειδικά μάνα μου. Δεν έπεσε και εδώ αυτό. Πέρα πιτόγυρο για πιτόγυρο. Θέλω να παραγγείλουμε και δεν μπορούσαμε. Καλό είναι αυτό, γεμίζει. Σκεφτείτε πόλη λίγο μας. Και εμά που είμαστε στο σπίτι και βλέπουμε Hell's Kitchen όμως. Γεμίζει η πόλη μας με κόσμο, με καινούριο κόσμο. Ήρθαν από όλη την Ελλάδα. Τι να πω, ήταν μια πολύ όμορφη για ακόμη μια φορά διοργάνωση. Μπράβο στον Δήμο, στην Περιφέρεια, στον Κώστα τον Αποστολόπουλο και σε όλο το φεστιβάλ αυτό που γίνεται. Για 5ο χρόνο φέτος να πούμε. 5ο χρονιά, ναι. Λοιπόν, αυτά ήθελα να πω. Πάμε σε ένα μουσικό διάλειμμα και επανερχόμαστε εδώ μετά. Και θα ξαναμπούμε και θα... είναι και 25. Είναι η Αναλίνα στον αέρα. Μπορούμε να τη βγάλουμε. Α, μάλιστα. Δεν θα πάμε στο μουσικό μας διάλειμμα. Έχουμε και ακροατές στον αέρα. Δεν. Κουπιά μου εδώ πέρα μας λέει ο Βίκτορ. Περιμένουμε τώρα να βγάλουμε, θα βγάλουμε τον πρώτο μας ακροατή για σήμερα, παιδιά, στον αέρα. Δηλαδή δεν υπάρχει. Περιμένουμε. Έτσι να γίνεται πούμε... πανικός. Εδώ βλέπω, εδώ πέρα, κουκλιά μου, μας λέει ο Βίκτορ. Ο Ανδρέας δεν έχει απαντήσει, όμως το αγαπούμε Βάσια. Ανδρέα, θα λείπω. Είμαστε εδώ. Ναι. Λάθα. Ναι. Αναλίνα. Λοιπόν, περίμενε λίγο να σε βγάλουμε στον αέρα. Έτσι, γιατί. Έτσι, όμορφα, ωραία. Είμαστε interactive εκπομπή. Αναθεώρησε ο Ανδρέας. Έτσι. Έτσι, ευχαριστώ, Ανδρέα. Δεν θα λείπω 20 Μάη. Αλλά εδώ υπάρχει μια ακροάτρια η οποία θέλω να σου πω ότι η Αναλίνα, η οποία έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή, με βοήθησε την Τετάρτη που έλειπες και έκανε εκπομπή, έτσι. Ήταν συμπαρουσιάστρια μέσω των social media. Γεια σου, ωραία, Αναλίνα. Γεια σου, να, τα παιδιά. Είμαστε καλά, εσύ. Καθόλου δεν μας πειράζει. Για πες μας πώς περνάς. Τι καιρό έχετε.
Την έχουμε πατήσει, λες. Ναι. Ναι. Ωραία, να σε πάρουμε εδώ πέρα, να στήσουμε μια επιχείρηση για τα 090. Τηλεφώνησε τώρα και οι 5 πρώτοι θα τηλεφωνήσουν, θα περιμένουν και τους υπόλοιπους, ας πούμε. Ό,τι θέλετε και βγήκε παράλληλα, δεν μπορεί. Έτσι. Α, γιατί όχι. Είμαστε το... Από πού μας ακούτε, από το Αίγιο. Πέλαγος. Απ' την όμορφη Κυψέλη, ε! Να τα την Κυψέλη. Για πες μας λίγο, πώς είναι η καθημερινότητα στην Αθήνα, γιατί είμαστε δύο παιδιά τα οποία ήμασταν στην Αθήνα, αλλά αγαπάμε επαρχία πλέον. Ναι. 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 Σε ποια ζούγκλα. Είναι λίγο χάος η Αθήνα, γι' αυτό και εμείς δεν την παλέψαμε πολύ και γυρίσαμε, επιστρέψαμε στα πάτρια εδάφη, λένε. Πώς μου αρέσει που βγαίνουμε και λέμε τα νέα μας. Τέλεια. Περνάμε πάρα πολύ ωραία. Να βγαίνεις καθημερινά, Αναλίνα. Ένα να κρατάει τη μέρα έτσι. Λοιπόν, θα κάνουμε στήλη με Αναλίνα. Θα βγαίνεις καθημερινά στο Star FM. Έτσι. Έτσι. Θα το συνεννοηθούμε μετά στα σούξου μουξου που κάνουμε μετά τα βραδάκια. Που μιλάμε. Θα τα συνεννοηθούμε. Είναι, έχει καταγωγή από Κέρκυρα το κορίτσι. Είναι ισιώτικο το κορίτσι. Κέρκυρα. Με το ποντικό. Μας ακούνε από Κέρκυρα, θέλω να σου πω, έχω μηνύματα. Αμέ, μας ακούνε από Κέρκυρα. Νάτα. Πω, εκεί στην Κέρκυρα, βρε παιδί μου, τι ωραία που πρέπει να είναι. Λοιπόν, χειμώνα, θα πάμε Κέρκυρα το καλοκαίρι. Βέβαια, το χειμώνα έχετε λίγο υγρασία παραπάνω, όπως πρέπει. Αλλά είναι πολύ ωραία το καλοκαίρι. Νάτα. Λοιπόν. Αναλίνα μου, να σε ευχαριστήσουμε πολύ που μας πήρες τηλέφωνο. Όποιο θέλεις, πες το τώρα στον αέρα και θα το βάλουμε. Α, έτσι. Κοίτα πως τυχαίνει. Αυτή τη βδομάδα θα έχουμε και την καλεσμένη την Ελένη Χατζίδου. Στην εκπομπή. Θέλω να συντονίζεσαι. Έτσι. Βγάλει κομματάρα, ναι, θα το πούμε. Και να μείνει συντονισμένη όλη την εβδομάδα. Και εγώ θέλω να το κλείσουμε από τώρα στον αέρα. Θέλω να το κλείσουμε. Ναι. Σε κάποιον. Εκεί. Να μάθει. Έτσι. Η εκδίκηση από τον Star FM 97,1. Αναλινά, θέλω να το κλείσουμε στον αέρα. Θέλω να μας παίρνεις κάθε μέρα να επιλέγεις ένα από τα τραγούδια μας. Έτσι. Αυτά είναι. Ωραία. Θα το συνεννοηθούμε και θα μας παίρνεις έτσι μια φορά έτσι μέσα στην ημέρα να μιλάμε κιόλας, να τα λέμε τα νέα μας. Έτσι, γιατί μετά τη δουλειά αν δεν μας ακούς και αποφωτίζεσαι λίγο, δεν γίνεται, κατάλαβες. Ευχαριστούμε πολύ. Πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Φύγαμε.
Αχ, τι ωραία που είναι, και ρε παιδί μου, που μιλάμε με τον κόσμο. Λέει, Αναλίνα. Να ευχαριστήσουμε την Αναλίνα, την ακροάτρια που μας πήρε τηλέφωνο εδώ και είπαμε τα νέα μας. Έτσι όπως θέλουμε να κάνετε και εσείς, έδωσε το παράδειγμα η Αναλίνα. Αναλίνα, να μας παίρνεις καθημερινά. Ναι, όχι, εντάξει, καθημερινά η κοπέλα. Καθημερινά, γιατί αφού μας ακούει καθημερινά. Οπότε δηλαδή τελειώνει τη δουλειά της και έρχεται. Ναι. Λοιπόν, όχι να μας ακούει. Βάλαμε και το τραγούδι που μας είπε. Φυσικά. Ελένη Χατζίδου και χειρότερα. Αμέ. Η Ελένη Χατζίδου θα την έχουμε σύντομα εδώ μαζί μας. Αυτή τη βδομάδα, την επόμενη, θα δούμε γιατί έχουμε προγραμματισμένη τη συνέντευξη. Έχουμε δουλίτσα, δεν πρέπει να γίνεται. Έχει γίνει δουλίτσα. Θα έχουμε πολλή δουλειά μέχρι τέλος Ιουνίου που θα είμαστε εδώ. Και εντάξει, τέλος. Δεν θα είμαστε και μέχρι τέλος, ρε παιδί μου. Όσο μας πάει. Όσο μας πάει, ρε παιδί μου. Όσο. Όσο σφίξουν οι ζέστες. Γιατί άμα σφίξουν οι ζέστες, μετά θα πολιθούμε. Γιατί εμείς μόλις σφίξουν οι ζέστες, αρχίζει η πόρτα από το. Δαφνή, να το πω έτσι. Από το Δαφνή και ανοίγουν και φωνάζουν. Έλα, Βάσια, έλα. Έλα στο φίλο στον Ναπολέον και τον Έλβη. Λοιπόν, και θέλω να σε πάω. Α, να μην σε πάω. Θέλω να σου πω για την φίλη μας την κούκλα. Α, για πες μου για την κούκλα. Να μιλήσουμε λίγο το σόι της. Ναι. Ολόκληρη την οικογένεια της, να το πω τώρα. Πες το μωρέ. Α, με την Μπάρμπι, της κούκλας, ναι. Που παίζαμε και μικρά. Η εκπομπή λοιπόν, περιέχει τοποθέτηση προϊόντων. Η εκτεταμένη οικογένεια λοιπόν της διάσημης κούκλας είναι πολύ μεγαλύτερη από ό,τι νομίζουμε. Και πιθανότητα έχουμε ξεχάσει ή δεν έχουμε γνωρίσει ποτέ. Η Ματέλ θέλησε να εκμεταλλευτεί τη βασική της πρωταγωνίστρια, φτιάχνοντας αδέρφια, ξαδέρφια και φίλους για να συμπληρώσουν τον κόσμο της. Η Ματέλ είναι η εταιρεία, έτσι, που κάνει. Δηλαδή τώρα, ας πούμε, για παράδειγμα, η Μπάρμπι θα είναι. Στην αρχή εμφανίστηκαν τα αδέρφια της, η Τούτη και ο Τόντ. Ρόμπερτ το 1971. Η Τούτη και ο Τόντ, σαν το Χάνσελ και την Γκρέτελ, είναι, αλλά τέλος πάντων. Έπειτα εμφανίστηκε η Σκίπερ Ρόμπερτ. Η αδερφή της, προφανώς. Ναι. Ναι. Άρα η Μπάρμπι λέγεται Μπάρμπι Ρόμπερτ. Έπειτα ένα μωρό, το αδερφάκι της. Το οποίο μωρό έχει και κραγιόταν, βλέπεις. Κοκέτα, σου λέει από μικρή. Ορίστε. Α, λοιπόν, τι χάλια φορεματάκι που φοράνε στο μωρό, σαν τραπεζομάντιλο. Και πάμε στην πιο σύγχρονη βερσιόν, γιατί αυτά που είδαμε ήταν το 1970 και μετά. Ναι. Η πιο σύγχρονη βερσιόν είναι η Κέλλη, που αργότερα ονομάστηκε σε Σέλη, τη μικρή χαριτωμένη αδερφούλα τη, που είχε μεγαλύτερη διάρκεια ζωή στα παιχνιδάδικα από τα προηγούμενα αδέρφια. Πιο ωραία. Και μοιάζει λίγο πιο φυσικό. Έχει και τα δικά τη πραγματάκια. Ήταν, έχει και μια βουρτσίτσα, το... κάτι να βουρτσίσει σε ένα τεράστιο ξανθό μαλλί που για κάποιο λόγο δεν ξέρουμε γιατί είναι τόσο άσπρο. Αυτά ήταν σαν το θρίλερ. Το... Τι θρίλερ, αυτά είναι σαν την θάδα σαν τα αδερφάκια Τσάναμπελ, όχι σαν τα αδερφάκια Τσάναμπελ. Μπράβο. Λοιπόν, η Στέισι επίση ναι. Ήταν η μικρότερη αδερφή τη. Μάλιστα. Α, η Στέισι. Σαν τη Σίνδη είναι, δεν είναι σαν τη Στέισι. Τη Σίνδη εννοώ την κούκλα. Μην παρεξηγηθώ. Α, πού τη θυμήθηκε και αυτή, δεν κυκλοφορεί πλέον. Κυκλοφορεί. Και τώρα πάμε στι ξαδέρφε τη. Έχει ξαδέρφε. Πού, ξαδέρφε η Μπάρμπι. Α το καλό. Η χορεύτρια Τζάζι. Ποια? Η Τζάζι, η χορεύτρια. Α, τι χορεύει, Οριεντάλ. Με αυτό το μαλλί δεν ξέρω. Μπορεί ναι. Ενδεχομένω. Α, εδώ τη έχουν βάλει πολύ ρούς. Αυτή είναι στη Λάτι Φράνση. Η κολλητή τιμόγενη Μίτζ. Α, έχει και τιμόγενη που περιμένει να γεννήσει. Και να δει ναι. Και η κούκλα την ξεγεννά, αν θε. Και η άλλη κολλητή. Μετά τη ξαναβάζει το μωρό, περιμένει να ξαναγεννήσει. Η Κρίστη. Είναι μελαμψή η Κρίστη. Ναι. Μάλιστα. Ποιε ήταν οι άλλε Μπάρμπι, οι οποίε δεν τι είχαμε ανακαλύψει. Είναι δηλαδή ήταν τη ίδια εταιρεία. Είναι συγγενεί και φίλοι. Μόνο τη γειτόνισσα δεν βγάλανε. Ναι, ήταν τη ίδια. Και την πεθέρα δεν βγάλανε, την πεθερά μάλλον του Κέννη Μάνα. Κέννη Μάνα, η μάνα δεν τη βγάλανε αυτή. Θα το ανεβάσουμε εμεί στη σελίδα μα έτσι να πάρετε και εσεί μια ναι, ανεβάστε το παρακαλώ. Θα το ανεβάσουμε. Ανεβάστε το παρακαλώ και όσοι να το ανεβάσετε, εγώ θέλω να σου μάθω τα 9 πράγματα που δουλεύουν καλύτερα όταν τα κάνει το βράδυ. Σταματήστε να κάνετε κάποια πράγματα το πρωί και κάνετε τα βράδυ. Ακούστε τώρα, ακροατέ εσεί. Υπάρχουν κάποια πράγματα λέει, που οι περισσότεροι λένε ότι είναι πολύ καλύτερο να γίνονται πρωί. Όπως ας πούμε το ντους ή οποιαδήποτε δουλειά με υψηλές παραγωγικές απαιτήσεις ή το σεξ. Το πρωινό σεξ φυσικά δεν μετράει με τίποτα άλλο. Έτσι είναι το top. Αλλά σύμφωνα με έρευνες, το δηλώνω εμπειρικός. Αλλά σύμφωνα με έρευνες, απολύομαι εγώ μετά από αυτό πάλι. Υπάρχουν κάποιες συνήθειες. Έχουμε πει και δεν έχουμε πει εδώ μέσα. Και δεν έχουμε απολυθεί. Μας αγαπάνε μέσα. Αλλά σύμφωνα με έρευνες υπάρχουν λέει κάποιες συνήθειες που αν θέλεις είναι πιο αποτελεσματικές όταν συμβαίνουν μετά το ήλιο βασίλεμα. Να πέσει ο ήλιος δηλαδή, να βουτήξει τη θάλασσα.
Δεν έχει να κάνει, λέει, με το αν είσαι πρωινός ή βραδινός τύπος, με το αν είσαι αναβλητικός ή εντελώς ψυχαναγκαστικός και δεν αφήνεις τίποτα να γίνει καθυστερημένα. Έχει να κάνει με το ότι ο οργανισμός, λέει, και η ψυχοσύνθεσή σου δέχονται και απορροφούν καλύτερα τις θετικές επιδράσεις κάποιων συνηθιών το βράδυ. Ακού τώρα τι παθαίνει κανείς άνθρωπος τώρα 5 και 41. Οκ, λέει, προφανώς αν είσαι βραδινός τύπος, αυτό το θέμα θα σου αρέσει, λέει, 100 φορές περισσότερο, αλλά σε κάθε περίπτωση αξίζει και να διαμορφώσεις, λέει, το πρόγραμμά σου αναλόγως. Δηλαδή, εγώ τώρα θα αλλάξω το πρόγραμμά μου επίτηδες. Και ποιες συνήθειες, λέει, είναι καλύτερο να γίνονται το βράδυ. Το να τρως κρέας ή τυρί κόταντζ. Είναι καλύτερο να το κάνεις βράδυ, λέει. Αν δεν φας τίποτα για βράδυ, δηλαδή 2-3 ώρες πριν πέσεις για ύπνο, κατά πάσα πιθανότητα δεν θα κοιμηθείς καλά. Όχι, και πάλι, και εγώ που τρώω δεν κοιμάμαι καλά, τι φαρεί στο μαχιά, δεν έχει να κάνει. Σε κάθε περίπτωση, λέει, αν υπάρχει, λέει, κάποια, αν υπάρχουν κάποιες τροφές που αξίζει να φας, λέει, πριν τον ύπνο, είναι το κρέας. Φάτε 2 μπριζολίδια πριν κοιμηθείτε. Δεν χρειάζεται να είναι κάτι βαρύ. Ακόμα και 2-3 φέτες γαλοπούλα είναι καλή επιλογή. Σιγά-σιγά φάω 2-3 φέτες γαλοπούλα με κρατήσει εμένα όλο το βράδυ. Θα σηκώναμε το βράδυ και θα αρχίσω να σηκώνω ό,τι μπέικον υπάρχει. Και το τυρί κόταντζ, λέει. Τώρα με σοπαίδωσες. Τι να σε κάνω που δεν τρώτε κρέα, συγγνώμη. Γιατί, λέει, πρόκειται, λέει, για δύο τροφές που περιέχουν πολύ πρωτεΐνη και τρυπτοφάνη, όχι αριστοφάνη, τρυπτοφάνη, ένα ομινοξύ, αμινοξύ που συμβάλλει στην ποσότητα του ύπνου. Αντιθέτως, το να φας λαχανικά δεν είναι και τόσο καλή ιδέα, αφού είναι πιθανό να, να σε φουσκώσουν. Άκουτα εσύ που δεν τρώτε κρέα. Νούμερο 2. Φάτε εσείς το τυρί κόταντζ. Αυτό. Για πες. 2. Το να κάνεις, λέει, μια βόλτα. Πριν κοιμηθώ. Ναι, βέβαια αυτό δεν είναι και τόσο καλό, γιατί είναι λίγο επικίνδυνο μες στη μαύρη νύχτα να περπατάτε, αλλά τέλος πάντων. Θα σε βοηθήσει, λέει, να ξεφορτωθείς τις πιεστικές σκέψεις της ημέρας που πέρασε, θα βελτιώσει τη συνολική σου υγεία. Άσε που κατά τη διάρκεια μιας βόλτας είναι που σου έρχονται οι καλύτερες ιδέες ή οι λύσεις για να σε προβληματίζουν. Αυτό δεν ξέρω, γιατί η βόλτα το έχω ξανακούσει και ισχύει κιόλας. Δηλαδή να το πάω περπατητό, ε. Ναι. Πολλά χιλιόμετρα. Όχι, εντάξει. Ένα τετράγωνο εκεί τριγύρω, σαν τον τρελό του χωριού. Το ένα τετράγωνο δεν είναι τίποτα, χρυσέ μου. Ένα με δύο χιλιόμετρα. Το τετράγωνο το δικό σου είναι μεγάλο, γιατί. Το δικό του σπιτιού σου. Δεν είναι πολύ μεγάλο, εντάξει. Τι καλέ, από εκεί να το πάρει κάτω στη γνωστή καφετέρια αριστερά, να το πα ολευθεία, να πα στο μανάδικο, να φύγει μπροστά, να πα στο περίπτερο δεξιά, έφτασε. Δεν θα συναντήσει και δύο γνωστού. Και τα περίχωρα έμαθαν που μένουν. Ναι, γιατί δεν ξέραμε. Λες και είμαστε εδώ πέρα το Los Angeles που ξεχνιόμαστε τις βίλες. Ναι, αλλά εδώ μας ακούνε και από όλα τα μήκη και πλάτη της. Μπορεί να σου έρθει ο γαμπρός κάτω από το κρεβάτι. Α, κάτω από το κρεβάτι, λέω. Τέλειο. Κάτω από, κάτω από τον μπαλκόνι να σου κάνει καντάβα που σου κάνω εγώ όταν έρχομαι στο σπίτι σου. Και σου λέει, ήρθα και απόψε στα σκαλοπάτια σου, κατέβα. Μόνο εσύ έρθει, Ζάκη. Και είμαι και δεσμευμένο, δεν μπορώ να κάνω κάτι. Συγγνώμη. Δεν πειράζει. Δεν θέλω να γίνω δίγαμος. Δεν πειράζει. Ενώ άλλοι ξέρουν ότι μένουμε, δεν. Αλλά δεν πειράζει, δεν πειράζει. Αυτά έχει ζωή. Αυτά έχει ζωή. This is the life. Αυτά αντιστρέφονται, κατάλαβα. Βάλτε μια Amy McDonald. This is the life, αν το έχουμε, κυρία Καλαργύρου. Που λέει αυτό είναι η ζωή. Ξέγγινε στα μάτια, this is the life. Λοιπόν, νούμερο 3. Τα δικά. Το να κάνει σχέδια, λέει, για το μέλλον το βράδυ. Ναι. Κάνει σχέδια, λέει, για το μέλλον το βράδυ. Ο Ντάρεν Χάρντιν, συγγραφέα, λέει, του βιβλίου The Confound Effect, υποστηρίζει ότι να σχεδιάζει τη ζωή σου το βράδυ είναι πολύ πιο αποτελεσματικό από ότι το πρωί που βιάζεσαι και δεν είσαι σε κατάσταση ηρεμίας. Νούμερο 4. Το να ανοίγεις, λέει, τα παράθυρα του σπιτιού το βράδυ. Εντάξει, καλοκαίρι είναι. Και μπήκαν 12 κλέφτες μέσα, σας πήραν 2 χρυσαφικά και σας έχουν εδώ πέρα πρώτο θέμα στο tvstar.gr μετά. Ο Αργύρης ο Μπλότσος, που είναι του αστυνομικού μας. Αυτό που θα διαβάσεις, λέει, δεν αφορά την ατμόσφαιρα του σπιτιού σου, αλλά το μεταβολισμό σου. Το ανθρώπινο σώμα περιέχει λίπος. Λευκό λίπος είναι αυτό που μας συγκεντρώνεται, λέει, σε αποθήκες λίπου. Λίπος. Μέσα μας όμως έχουμε άλλο ένα είδος λίπος. Άκου τώρα τι έχουμε μέσα μας και δεν το ξέρω, θα σκιάζουμε. 5 και 45. Το καφέ λίπος, λέει, το οποίο λειτουργεί σαν πηγή ενέργειας. Πολλές έρευνες έχουν δείξει ότι το λευκό λίπος μπορεί να μετατραπεί σε καφέ με την πτώση θερμοκρασίας του χώρου, βελτιώνοντας έτσι το μεταβολισμό. Να τα. Αφιερωμένος αυτόν που λες ότι έτσι είναι η ζωή. Έτσι είναι η ζωή, ότι δίνεις, παίρνεις αυτή τη ζωή. Επίσης, λέει, μπορείς να κάνεις το βράδυ ζεστό ντουσί αφρόλουτρο, μπορείς να κάνεις γιόγκα ή διαλογισμό, να διαβάσεις, να βουρτίσεις, λέει, τα μαλλιά σου, να φας ένα ακτινίδιο, για κάποιο λόγο που κανείς δεν ξέρει. Βέβαια, το ακτινίδιο φέρνει ευκυλιότητα.
Δηλαδή, μόλι φάσει ένα ακτινίδιο. Εντάξει, έχει ισοπεδώσει το θέμα, το οποίο είναι έρευνα. Έχει. Ναι, αλλά άμα φάσει ένα ακτινίδιο, έχει πάει κατευθείαν τουαλέτα και σου βγαίνει όλο φρουρ σαν τον Ιαγάρα. Το έχει ισοπεδώσει το θέμα τώρα. Μπορεί να κάποιοι, κάποιοι να τρώτε τώρα που μα ακούτε, συγγνώμη, αλλά παιδιά, όταν τρώσει ακτινίδιο. Γιατί υπάρχουν κάποιοι που σκολάνε στι 6 παρά, στι 5. Το λε. Κρίμα του, παιδιά. Αλλά, οκ, α το ακούσουμε το τραγούδι αυτό. Και ας και πάμε και στον στο... Αθανάση Περιβολιώτη. Δεν θα πάμε στον Αθανάση Περιβολιώτη, αγάπη μου. Στο αθλητικό μας δελτίο θα πάμε σήμερα με τον κύριο Ζαγκότση. Εντάξει, εγώ, ναι, αλλά το σήμα λέει Star Sports με τον Αθανάση Περιβολιώτη. Όχι, δεν λέει. Star Sports με τον Αθανάση Περιβολιώτη, λέει. Όχι. Εγώ γιατί ακούω από το πρωί με τον Θανάση Περιβολιώτη μόνος μου, έτσι επειδή θέλει να ακούσει τον Θανάση. Συνήθεια, ναι. Και ακούω λοιπόν, από το πρωί και να προσπαθούσα να αναρωτηθώ ποιος είναι ο δημοσιογράφος. Πάμε να ακούσουμε το τραγούδι και επαναρχόμαστε μετά το αθλητικό μας δελτίο. Έτσι. Why? Ας να ακούσουμε λίγο το χαλί μας. Κάτσε εκεί, τα δω. Ε? Τι έγινε? Διπλός. Ποια είναι το διπλός? Τον έκανα και διπλό το Facebook. Πρέπει να βγάλουμε κανένα. Σου λέει ποια είναι αυτή η κλάτσα. Ταμός, Game of Love. Ναι, το είδα, θα το έχουμε αύριο, μην το κάψεις. Όχι, το καιρό. Ή μάλλον βάλε μας και άστο μετά το χαλί να ακουστεί, μόλις κλείσουμε. Εντάξει, όλα κομπλέ, να είστε καλά. Κάνω και χωριστικό, γιατί ξέρεις, όταν είμαστε μόνο στο ραδιόφωνο και δεν έχουμε εικόνα. Ναι, αλλά έχουμε εικόνα από εδώ. Ναι, ναι, δεν μπορούσα να τα κάνω όλα. Κοίτα εδώ πέρα, γράφεις τα ρεφέ, μείνα και τα 7,1, ραντεβού στα ρεφέ. Αλλά τώρα, επειδή έχουμε και εικόνα, θα βγάζω και χωριστικά. Να τα. Δεν θέλετε? Θέλετε. Όλα αυτά βέβαια, ξέρουμε γιατί τα κάνεις. Ξέρουμε γιατί τα κάνεις. Για να πάω στη Eurovision. Όχι, γιατί οι Αραβανοί
παρουσιάζει την Dancing with the Stars και σου λέει τώρα να με δει με ένα Οικονομόπουλο που χορεύω καλύτερα, να αφήσει την αραβωνία να πάρει εμένα. Γιατί μου το χαλάσκε, πήγαμε τόση ώρα. Δεν πειράζει. Εγώ ήθελα να το πω. Τέλος πάντων. Και κάπου εδώ όμως πρέπει να σας αφήσουμε. Λοιπόν, να ανανεώσουμε το ραδιοφωνικό μας ραντεβού για αύριο. Αμέ. Δεν θα είμαστε μόνοι μας να πούμε, θα έχουμε παρέα. Αλλά θα το μάθετε αμέσως μετά στα social media. Θα έχουμε μέσα από τα social media. Να τα υπενθυμίσουμε, σελίδα μας στο Facebook, ραντεβού στις 4.97.1. Κάντε το like σας, βλέπετε και τις live μεταδόσεις που έχουμε. Ακούτε και τις συνεντεύξεις που έχουμε μέχρι τώρα. Mm-hmm. Με Ιακωβίδη, με Σάκη Αρσενίου, με Ηλία Βρετόνη. Όλα μπορείτε να τα ακούσετε μέσα από το tvstar.gr στο web radio του Star FM. Να μην τα πούμε όλα τώρα γιατί είναι πολύ. Βάσια Παπαδοπούλου στο μικρόφωνο να πούμε. Και άκιστα κύριε, στη ρύθμιση του ήχου ήταν και για σήμερα η Βάσο Καλαργίου. Μας άντεξε, μας ανέκτηκε και για αυτή τη Δευτέρα. Ελπίζουμε να μας αντέξει μέχρι και το τέλος αυτή τη σεζόν. Λοιπόν, μείνετε συντονισμένοι στο Star FM 97,1. Ακολουθεί η αθλητική ραδιοφημερίδα τη Sport Day και σύνδεση με τον Α989 και τον Αντώνη Αντωνόπουλο. Ενώ στην τηλεόραση του Star Κεντρικής Ελλάδας στις 8.30 τα αναλυτικά γεγονότα του Star με τη Λένα Παρασκευά και στις 10 ο Γιώργος Σιμόπουλος με την εκπομπή Βήμα για Όλους. Συνεχής ενημέρωση μέσα από το Star FM 97,1 για όλη τη νύχτα με τα μονόλεπτα δελτία ειδήσεων. 24ωρη ενημέρωση tvstar.gr. Τα λέμε αύριο στις 4. Και οι τρεις εδώ πέρα που είμαστε στο στούντιο. Και ένας παραπάνω. Και ένας παραπάνω. Θα δείτε. Λοιπόν, φίλα και πολλά, τα λέμε αύριο Τρίτη 17 του μηνός.